βάλατε γι' αυτό. Πήρε αυτό το νερό, Πήρε τέλος. Και έχω φέρει και εγώ μερικά μπουκαλάκια. Βεβαίως και είναι πολύ καλό, κύριε. Από πίσω. Από εκεί σου φτιάχνουμε εδώ, Κωνσταντίνα. Εγώ τώρα ήρθα πάνω στο δρόμο, γιατί είναι εύκολο. Καταράχτες του. Τα μοναστήρια. Όχι, δεν πήγαμε. Έχει ωραία. Κάτε. Είδα έχει Αγία Μαρίνα πιο πέρα. Αγία Μαρίνα, έχει τον Άγιο Νικόλαο. Ναι. Τη Γερτάκη. Έχει και στο... εκεί προς το Κυπρί